Λίγο. Πρέπει να μην βραχεί. Πρέπει να μην βραχεί. Δεις το ρέντο λίγο. Άντε, έλα. Αντώνη, εσύ να με διακόψουν και ανοίξε το μάνα μου. Ποιον, το δαμε? Όχι, όχι, άλλη κόψε και να ανοίξει το νερό. Άτσι. Έλα. Πες μου πότε να τρέξω το νερό. Εντάξει. Άτε, πάμε. Πάμε να δούμε τα νερά.